Κύριε Κοντογιώργη, έρχομαι σε εσάς. Έχετε κάνει πολλές σημαντικές διαπιστώσεις για το καθεστώς που έχουμε. Έχετε τονίσει με έμφαση ότι αυτό δεν είναι δημοκρατία, δεν είναι καν αντιπροσώπευση. Πώς θα περιγράφατε το πολιτικό σύστημα που έχουμε και τι αλλαγές βλέπετε να έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια? Υπάρχει κάποια αλήθεια όταν υποστηρίζεται από διάφορους ότι έχουμε μεταπέσει σε ένα καθεστώς μετανεωτερικής αποικίας? Πιστεύω ότι για να αξιολογήσει κανείς το είδος ενός πολιτικού συστήματος πρέπει να φύγει από την παραδοσιακή αντίληψη του φιλελευθερισμού και του μαρξισμού ότι ένα είναι το πολιτικό σύστημα που τα έχει όλα, και αντιπροσώπευση και δημοκρατία, τη στιγμή που δεν είναι ούτε το ένα ούτε το άλλο. Και δεν αναφέρομαι εδώ μόνο στην Ελλάδα, αναφέρομαι γενικότερα στο καθολικό καθεστώς που επικρατεί στην νεωτερικότητα. Με άλλα λόγια, το πολιτικό σύστημα για να είναι δημοκρατία πρέπει να αποσπαστεί από το κράτος το ίδιο το υποσθενή έννοια πολιτικό σύστημα, πρέπει να αποσπαστεί από το κράτος η δικαιοσύνη και ένα πολύ μεγάλο μέρος της διοίκησης που έχει πολιτικό χαρακτήρα. Αυτό δεν συμβαίνει. Για να είναι αντιπροσωπευτικό πρέπει ο ένας, αυτός που κατέχει το πολιτικό σύστημα, δηλαδή εδώ είναι ο Πρωθυπουργός, αλλού ο Πρόεδρος, να είναι αυτός ο οποίος θα κατέχει μόνο την ιδιότητα του εντολοδόχου και να του αποσπαστεί η ιδιότητα του εντολέα και να την έχει κοινωνία. Σήμερα λοιπόν τι ισχύει από αυτά? Δεν ισχύει τίποτε. Για να είναι αντιπροσωπευτικό, δεν συζητιέται βέβαια για δημοκρατικό, για να είναι αντιπροσωπευτικό όμως πρέπει συγχρόνως η κοινωνία να εκλέγει, να ανακαλεί ελευθέρως και αβιάστος, να καθορίζει το περιεχόμενο της εντολής, τι θα αποφασίσει και βεβαίως να τον εναρμονίζει και να τον προσάγει και στη δικαιοσύνη. Το πολιτικό σύστημα λοιπόν, αναλογιστείτε ότι η δημοκρατία λέγανε και του Παπαδόπουλου το σύστημα, τη δικτατορία. Αλλά το πολιτικό σύστημα είναι μια εκλόγιμη μοναρχία. Ο Πρωθυπουργός διορίζει και πάβει, τους πάντες ο Πρωθυπουργός νομοθετεί, ο Πρωθυπουργός αποφασίζει για τα πάντα. Η ψήφος της κοινωνίας είναι ψήφος εκλογής μονάρχη, δεν έχει άλλο περιεχόμενο. Και για να πούμε και τα πράγματα όπως έχουν στην Ελλάδα, είναι μια εκλόγιμη μοναρχία η οποία είναι εκφυλισμένη. Και αυτό είναι το δραματικό. Εάν αφαιρέσουμε λοιπόν το αντιπροσωπευτική και δημοκρατία και μείνουμε σύμφωνοι ότι πρόκειται για ένα εκφυλισμένο καθεστώς εκλόγιμης μοναρχίας, τότε πρέπει να διαρωτηθούμε γιατί εδώ είναι εκφυλισμένο και αλλού δεν είναι, στη Δύση. Αυτό λοιπόν έχει να κάνει με το είδος της κοινωνίας. Πού συναντιόταν στο παρελθόν στη Δύση η κοινωνία με την πολιτική? Μα εξωθεσμικά, στους δρόμους, γιατί εκεί η κοινωνία λειτουργούσε ως μάζα. Εδώ δεν λειτουργεί η κοινωνία ως μάζα. Έχει πολιτική ατομικότητα. Αυτό επιτρέπει λοιπόν στο πολιτικό καθεστώς να στρέφεται στην κοινωνία με όρους πελατειακής αποδόμησης. Δεν αναπτύσσει πολιτικές δημοσίου συμφέροντος, δεν αντιλαμβάνεται το κράτος ως δημόσιο χώρο, αντιλαμβάνεται το κράτος ως ιδιωτικό χώρο που τον κάνει ό,τι θέλει και κατασπαταλά όπως θέλει με όρους διαπλοκής και διαφθοράς. Αν πιάσουμε το σύνταγμα το οποίο επικαλούνται και δούμε ποιος το εφαρμόζει και ποιος το παραβιάζει, θα διαπιστώσουμε ότι δεν υπάρχει άρθρο του συντάγματος που να μην παραβιάζεται από το κομματικό σύστημα, από την κυβέρνηση και από τους άλλους όλους. Κομματική πειθαρχία. Τι σημαίνει κομματική πειθαρχία? Θα έπρεπε η δικαιοσύνη, όποιος νόμος ψηφίζεται με κομματική πειθαρχία, να είναι ανυπόστατος. Αλλά τι λέει το Σύνταγμα? Ότι δεν αντιπροσωπεύει ο βουλευτής και ο πρωθυπουργός και ο αρχηγός του κόμματος την κοινωνία, αλλά τη βούλησή του, λέει, και την ελεύθερη συνείδησή του. Με άλλα λόγια, αυτούς με τους οποίους συναγελάζεται. Αυτό λοιπόν το πολιτικό σύστημα της εκλόγιμης μοναρχίας, που έχει μεταβληθεί από σύστημα επομένως σε καθεστώς, το βλέπουμε καθημερινά. Θέλετε
να μιλήσουμε για τους νόμους. Ήδη, αν παρακολουθήσουμε από την περίοδο της μεταπολίτευσης πώς εξελίσσεται η νομοθεσία και το Σύνταγμα, θα διαπιστώσουμε ότι όσο περισσότερο γιγαντώνεται η λαιλασία της χώρας, τόσο περισσότερο δημιουργούνται αναχώματα νομικά, συνταγματικά. Θυμηθείτε ότι μέχρι την τελευταία αναθεώρηση και μετά την κατακραυγή ακυρώθηκε η δυνατότητα μετά την αλλαγή Βουλής να παραγράφονται τα όποια εγκλήματα των πολιτικών. Σήμερα η ασυλία. Εάν καλούσαμε έναν εφάνταστο κακοποιό να φτιάξει ένα σύστημα που τον προστατεύει από όλα, το σύστημα που έχει εγκαθιδρύσει αυτό το πολιτικό καθεστώς δεν θα μπορούσε να το προβλέψει. Ξέρετε ότι σε όλες τις χώρες αυτή η ασυλία έχει υποχωρήσει πάρα πολύ υπό την πίεση της κοινωνίας. Στη Γαλλία 2 πρώην πρόεδροι έχουν προσαχθεί στη δικαιοσύνη και πολλοί υπουργοί και άλλοι και σε άλλες χώρες. Εδώ στην Ελλάδα τι συμβαίνει? Και ο Θεός να κατέβει στη γη να αναλάβει αυτό το σύστημα δεν μπορεί να προσαχθεί στη δικαιοσύνη. Το θεωρούν ότι είναι ιερό και πρέπει να εξέρχονται από αυτό. Αυτό είναι το κεντρικό ζήτημα λοιπόν. Και αυτό δείχνει και τι συνέβη στα τελευταία χρόνια. Η χώρα λαιλατήθηκε και όταν πτώχευσε την παρέδωσαν στους δανειστές για να μας αποτελειώσουν. Αυτό το βλέπουμε σε όλα τα επίπεδα. Τους ακούσαμε προημερών να μιλάνε για την εξωτερική πολιτική. Οι έχοντες την αρμόδια θέση του Υπουργού Εξωτερικών. Και τι λέγανε? Λέγανε πώς πρέπει να παραδώσουμε την Ελλάδα στην Τουρκία σε ζωτικά ζητήματα, ως εάν πρόκειται για δικά τους ζητήματα ιδιοκτησιακά. Και όταν είναι να αντιμετωπίσουν την ίδια την κοινωνία για τις διαμαρτυρίες που κάνει, τι επικαλούνται? Ότι η κοινωνία είναι καθυστερημένη, ότι δεν γνωρίζει, ότι αυτοί ξέρουν και αυτοί εκφράζουν την πρόοδο. Με άλλα λόγια, είναι προφανές ότι η εξουσία δεν καταλαβαίνει από δεοντολογία και η κοινωνία είναι ένα άθροισμα πολιτών μη συντεταγμένο θεσμικά. Άρα δεν έχει βούληση και δεν έχει και βαρύτητα. Αν θέλουμε λοιπόν να σκεφτούμε τι συνέβη σε αυτή την περίοδο όχι μόνο από το 2008-2010 μέχρι σήμερα, πρέπει να αποκομίσουμε το συμπέρασμα ότι αυτό το πολιτικό σύστημα όχι μόνο είναι εκλόγιμη μοναρχία, αλλά δεν μπορεί και να επιβιώσει με όρους σχέσης κοινωνίας και πολιτικής, δηλαδή να πολιτεύεται προς το συμφέρον της κοινωνίας, διότι είναι αναντίστοιχο προς την πολιτική ανάπτυξη της κοινωνίας. Άρα, εάν θέλουμε να συζητήσουμε με όρους επάρκειας και επομένως όχι θεωρητικούς, πρέπει πρώτα να γνωρίζουμε τι είναι το πολιτικό καθεστώς και γιατί παράγεται αυτό το καταστροφικό αποτέλεσμα για την κοινωνία. Σημείωση. Δεν είναι επικοδόμημα η πολιτική. Είναι υποδομή, με μαρξιστικούς όρους, ακόμα πιο ισχυρή και πιο αποτελεσματική ως προς τα αποτελέσματά της από όσο είναι η οικονομία. Αυτή καθορίζει τα πάντα. Άρα σε αυτή πρέπει να δώσουμε και τη μεγαλύτερη έμφαση για να αλλάξει κάτι σε αυτή τη χώρα. Θέλω να περάσω σε μια δεύτερη ερώτηση προς τον κύριο Κοντογιώργη, σαν συνέχεια και του προηγούμενου συλλογισμού του, δηλαδή τη σχέση που πρέπει να έχει η κοινωνία και η πολιτεία. Βρισκόμαστε σε μια ριζική ανατροπή της ισορροπίας μεταξύ κοινωνίας και πολιτικής στις μέρες μας. Και έχετε τονίσει ότι εισαγωγικά η λύση θα προέρθει από την ανασυγκρότηση της σχέσης μεταξύ κοινωνίας και πολιτικής. Άρα από την είσοδο της κοινωνίας στην πολιτεία. Το μόνο ανάχωμα απέναντι στη διεθνή των αγορών, τονίζεται, είναι η πολιτική συλλογικότητα των κοινωνιών. Για να σφυριλατήσει στη συλλογικότητα του κοινωνικού σήμερα, υποστηρίζεται κύριε Κοντογιώργη, χρειάζονται δύο πράγματα. Ισχυρό ταυτοτικό υπόβαθρο, δηλαδή έθνος, και πολιτιακή θέσμηση του κοινωνικού υποκειμένου. Πόσο επηρεάζει τις εξελίξεις σε μια τέτοια κατεύθυνση η αντίσταση, ο αγώνας, η παρουσία αυτού που θα λέγαμε
λαϊκό παράγοντα και η πολιτική πάλι σήμερα? Ο λαϊκός παράγων είναι καθοριστικός, αλλά έχει σημασία να μην εκτρέπεται από το στόχο. Σήμερα τι ζητάμε από την κοινωνία? Να κατέβει στους δρόμους, και διαπιστώνει η κοινωνία ότι μόλις τελειώνει τη διαδήλωση ή την όποια διαμαρτυρία, γυρνάει στο σπίτι και ακούει στην τηλεόραση ότι αποφάσισαν διαφορετικά πράγματα, αντίθετα. Μου προκαλεί εντύπωση ότι ξοδεύουμε πολύ χρόνο στη δεοντολογία. Από τη συγκρότηση του νεοελλαδικού κράτους μέχρι σήμερα έχουμε ακούσει πολύ ωραία πράγματα με όρους δεοντολογίας για το τι πρέπει να γίνει και τι να μην γίνει. Και δεν διορωτόμαστε γιατί δεν γίνονται. Γιατί ενώ ακούμε πολύ ενδιαφέρουσες προτάσεις, ακόμα και από αυτούς που στη συνέχεια γίνονται πολιτικοί παράγοντες, δεν τα εφαρμόζουν. Έπειτα, δεν διορωτόμαστε, αφού θέλουμε και λατρεύουμε την ιδέα ότι αυτό το σύστημα είναι δημοκρατία, αντιπροσωπευτική δημοκρατία και πολλά άλλα, πώς εξηγείται ότι αφού είναι δημοκρατικό παράγει αντικοινωνικές και ολιγαρχικές πολιτικές? Μήπως θα πρέπει να σκεφτούμε, όσοι μπορούμε να σκεφτούμε, υποτίθεται που μας πληρώνει η κοινωνία από το εισόδημά της, για να σκεφτόμαστε και να παράγουμε καινούργιες ιδέες ή προβληματισμούς για το τι πρέπει να γίνει σε μια χώρα και σε μια σχέση κοινωνίας και πολιτικής, να αλλάξουμε ρότα και να μην στεκόμαστε αιμονικά στο 18ο αιώνα. Τότε διαπράχθηκε μια ρήξη που ουσιαστικά έχει το περιεχόμενο της απάτης. Πήραν τις έννοιες, τους έβγαλαν το περιεχόμενο για να νομιμοποιήσουν ένα σύστημα που ήταν απολυταρχίας τότε και στη συνέχεια εκλόγιμη μοναρχίας και να το πούν ότι είναι και αντιπροσωπευτικό και δημοκρατικό. Εάν θέλουμε λοιπόν να μιλήσουμε με όρους πραγματικούς για να αλλάξει κάτι, τώρα μάλιστα που έχουν ανατραπεί ριζικά οι σχέσεις μεταξύ κοινωνίας και οικονομίας, η οικονομία έχει γίνει πλανητική, δεν λογαριάζει κανέναν, βλέπει τον κόσμο ως μυρμήγκια, ενώ οι κοινωνίες μένουν μέσα στο έδαφος τους, μέσα στη χώρα τους και προσπαθούν να διαρρήξουν την πολιτισμική συνοχή που είναι η μόνη που μπορεί να προτάξει αντιστάσεις, προκειμένου να φτιάξουν πολυεθνικές κοινωνίες και μέσω αυτού να σκοτώνονται μεταξύ τους οι διάφορες κοινωνικές κατηγορίες, αντί να αντιτάξουν αντίσταση απέναντι στην πολιτική και στην οικονομία. Γιατί η πολιτική έχει χειραγωγηθεί απολύτως. Άρα λοιπόν πρέπει πρώτη αρχή να ξέρουμε ότι οι κοινωνίες ακολουθούν, διαισθάνονται γιατί υφίστανται τις συνέπειες του τι συμβαίνει, αλλά περιμένουν να βγουν από αυτές εκείνοι οι οποίοι θα στοχαστούν το επίπεδο πάνω στο οποίο θα μπορέσει να δημιουργηθεί μια άλλη ισορροπία μεταξύ κοινωνίας και οικονομίας. Γιατί αυτό είναι το διακύβευμα της πολιτικής. Η πολιτική θα το διαμορφώσει μέσα στις χώρες και ας είναι πλανητική η οικονομία. Άρα λοιπόν εδώ τίθεται το ερώτημα ποιος θα το κάνει αυτό? Μα η διανόηση. Αλλά όταν η διανόηση λέει στην κοινωνία ότι πρέπει όπως και το 18ο και το 19ο αιώνα, άντε και τον 20ο, να κατέβει στους δρόμους για να διεκδικήσει διαφορετικές πολιτικές, αυτό δίνει νομιμοποίηση στην εξουσία, να δείξει δηλαδή ότι έχει και δημοκρατικό πρόσωπο, αφήνει να μιλάει η κοινωνία και να διαμαρτύρεται, αλλά λέει «Σ' ακούσαμε, τώρα θα αποφασίσουμε εμείς». Όσο αυτονομείται η εξουσία, τόσο ακούει αυτούς οι οποίοι την φέρνουν στην εξουσία, φέρνουν τους φορείς της στην εξουσία. Άρα λοιπόν το ερώτημα είναι πώς θα δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις να αισθάνεται την ανάσα της κοινωνίας η πολιτική εξουσία. Ένας τρόπος υπάρχει, να αλλάξει η σχέση κοινωνίας και πολιτικής. Δεν θα αλλάξει με τη δεοντολογία, δεν θα αλλάξει προφανώς με μια καθεστωτική λογική οπισθοδρομικού τύπου ότι το σημερινό σύστημα είναι δημοκρατικό, να καταλάβουμε ότι είναι απλή εκλόγιμη μοναρχία που πρέπει να γίνει αντιπροσωπευτική κατελάχιστον. Αντιπροσωπευτική σημαίνει η κοινωνία να θεσμηθεί, να αξιώσει, αντί να διαμαρτύρεται για πολιτικές, να θεσμοθετηθεί ως μέρος του πολιτικού συστήματος, δηλαδή ως δήμος. Και για να γίνει αυτό, γιατί ο πρωταρχικός
απαξιωτικός παράγων για μια τέτοια εξέλιξη είναι η διανόηση που βγαίνει από την κοινωνία. Δεν έχει εμπιστοσύνη στην κοινωνία και θεωρεί ότι ο καθένας από αυτούς είναι καλύτερος από όλους. Την απάντηση σε αυτό τη δίνει ο Αριστοτέλης, ο οποίος έχει μπροστά του και τη δημοκρατία και την αντιπροσώπευση και τη μοναρχία. Και λέει ότι ο καλύτερα αρμόδιος και νομιμοποιημένος για να μπορέσει να αποφασίσει ορθότερα για το κοινό συμφέρον και να μην παράγονται μονομερείς ολιγαρχικές πολιτικές είναι η κοινωνική συλλογικότητα, οι πολλοί και όχι ο ένας. Άρα λοιπόν πρέπει να εμπιστευτούμε την κοινωνία, να τις προτείνουμε όμως άλλες λύσεις που θα παραγάγουν αποτέλεσμα και αυτές οι λύσεις θα προέλθουν από μια επανάσταση στο πεδίο των ενιών, να αποκαταστήσουμε το περιεχόμενο των ενιών και μετά να δημιουργήσουμε και τους θεσμούς οι οποίοι θα εξισορροπήσουν τη σχέση μεταξύ κοινωνίας και οικονομίας. Μετάβαση από την εκλόγιμη μοναρχία στην αντιπροσωπευτική πολιτεία. Να αισθάνεται καθημερινά την ανάσα, να μην μπορεί να πολιτεύεται αυτοτελώς και να δείχνει το δάχτυλο στην κοινωνία και να της λέει να κάτσει στα αυγά της και αυτοί θα αποφασίσουν ανάλογα με το τι λένε τα διεθνή συμφέροντα. Αυτά νομίζω.